Δώσε Δημητράκη. Έχουμε ιδιώτες εδώ ή δεν έχουμε?
αγάπησα μανούλα μου, αγάπησα. Σ' αγαπώ Παναγιά μου εγώ που σε λαχτάρω και σε νοιάζομαι πως εμείς οι δυο ταιριάζουμε. Κόλλεψε απόψε λίγο να σε δω, λίγο να σε δω, να σε καμαρώσω πρώτη στον κόλλο, πρώτη στον κόλλο. Που σε λαχτάρω και σε νοιάζομαι πως εμείς οι δυο ταιριάζουμε. Μπήκαν μωρέ μπήκαν τα γυριά στο μαντελί. Και στη ρούχα χρήσουλα κι αδερφούλα. Ροβολατά, τα γυριά και τα πρόβατα. Ροβολατά, τα γυριά και τα πρόβατα. Και περπατώ στα ξένα. Είναι το σπίτι ορφανό, ορφανό. Για μάσα
το δίλητο και τα βουνά, τα βουνά κλαμμένα. Στην ουρανέ με ένα πουλί να πάει στη μάνα υπομονή. Αυτή η φωλιά σου τύπου την κορονίδια δίπλα στο μπαλκονάκι. Στην ουρανέ με ένα πουλί να πάει στη μάνα υπομονή. Έλα! Όλοι μας την αγάπη ήταν αυτό. Μπράβο σας. Ευχαριστούμε πολύ. Έτσι μιλάω. Κοντά. Λοιπόν, καταρχάς να ευχαριστήσουμε εδώ τα παιδιά γιατί μας δώσανε φέτος πολύ μεγάλο κέφι. Ελπίζω να περάσατε πολύ ωραία. Και στο Συμβούλιο να πούμε να το ξανακάνουμε κάπου. Μπορεί τα παιδιά να έρθουν σε ένα χώρο που θα μαζευτεί ο Σύλλογος. Α, ωραία. Και εδώ, στο Βασίλη, ναι. Όπου θέλετε. 130 χωράμε εδώ πάντως. 130. Εντάξει, θα το κανονίσουμε γιατί μας αρέσανε πάρα πολύ. Μετά είχαμε σας πω σε όσους μείναν,
ότι υπάρχει μια κυρία που είναι επαγγελματίας χορεύτρια. Ήταν να έρθει σήμερα, αλλά την κάλεσε ένας άλλος σύλλογος. Δικός της. Δικός της. Λοιπόν, είναι στην Λευκωσίας και Καραμαλάκη, κάνει ελεύθερο χορό, αλλά εκτός από αυτό έχει και μια μεγάλη προσφορά για ανθρώπους άνω των 60, σε γυμναστική με καρέκλα, με 10 ευρώ μόνο το μήνα και ασκήσεις χαλάρωσης. Είναι κάτι πάρα πολύ ωραίο και πολύ φθηνό, παιδιά. Εντάξει, για ηλικιωμένους ανθρώπους, ασκήσεις που γίνονται σε μία καρέκλα. Και μπορείς να σηκωθείς και να χορέψεις κιόλας, όπως λέει η Κατερίνα, αλλά έχεις το κέφι. Λοιπόν, την Πέμπτη που θα συγκεντρωθούμε, να είστε και την Πέμπτη, διότι δεν θέλουμε μόνο τις συνδρομές σας, θέλουμε να έρθετε, να είναι και η παρουσία σας. Εντάξει. Οπότε θα σας δώσω και φωτοτυπίες για την κυρία αυτή, για την κοπέλα αυτή, εντάξει. Λοιπόν, οι ανακοινώσεις τη μία πάνω στην άλλη. Μείνανε με λίγη, αλλά δεν πειράζει. Ευχαριστούμε τον Βασίλη καταρχήν, κάθε χρόνο μας φιλοξενεί στο χώρο του και να ερχόμαστε στο χώρο του. Δεν συμπληρώνει. Λοιπόν, πρέπει να τον στηρίξουμε. Θα σας το δώσω να τα πει ο ίδιος. Τουλάχιστον όσοι είμαστε στη γειτονιά. Δυστυχώς εγώ είναι η πρώτη. Παίζουμε το Παζάρι, μια πολύ ωραία κομμωδία μαύρη που μας αφορά όλους. Θα μπορούσε να διαδραματίσει στην Πλατεία Αμερικής. Γιατί ο Μαυροκινή και ένας Ισπανός βλέπουν σε ένα παιχνίδι μεταξύ κεφαλικού καπιταλισμού και ανθρωπισμού. Ένα πολύ δυνατό έργο που γελάσα να προσφέρει την πραγματικότητα. Ο συγγραφέας βρίσκεται εδώ, τον έχω καλέσει. Εγώ θα είναι σήμερα και αύριο στην παράσταση. Όποιοι θέλουν σήμερα να το δουν, για σας ισχύει το 8 ευρώ μόνο μειωμένο. Θα θελήσω να μας το δουν. Και ό,τι άλλο που μας κάνουμε, πληρωθείτε από το YouTube. Να ξέρετε ότι τώρα ανοιχτός για εσάς, ότι η ιδέα έχετε να μας τη λέτε. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ.